Για παιδιά, σήμερα παιδιά, Σάκης Gamer 2, παιδιά, κάποιοι στη Ελευθέρη όταν έπαιζαν, με έγραψε ένας παιδιά να παίξω Happy Wheels, παιδιά, και είπα δεν ξέρω, τον απάντησα, είπα δεν ξέρω παιδιά, και παιδιά αποφάσισα να παίξω God Simulator, παιδιά. Δεν μπορώ το Happy Wheels, ενώ δεν μπορώ να το παίξω, είμαι άχρηστος. Λοιπόν παιδιά, αποφάσισα να παίξω God Simulator, επειδή σε περισσότερους τους αρέσει. Πάμε να το παίξουμε. Είναι πάρα πολύ ωραίο και αστείο game. Λοιπόν, loader, what γίνεται. Οκ, πάμε play. Να τι κατσίκα μας, τι τρώει. Τι τρως. Πάμε, προχωράμε. Ανάτε. Χόρτα. Αμάξι. Καλό περνάτε ρε. Wow, κάνει και σγκαζόν. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο το game. What the fuck ρε. Παιδιά, να μου κάνετε μια γραφή, ένα comment, άμα σας άρεσε. Τι το έκανε ρε. Να κάνετε μια γραφή, ένα comment. Παιδιά, άμα σας άρεσε. Τι λέει εσύ γκόμενα. Γκόμενα. Smackdown παίζουμε με κατσίκα. Έλα πάμε βόλτα. Προχωράμε. Εσύ αμάξι. Άντια. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Πέσε. Wow, εκεί τι έγινε. Φορτηγά παίρνω. Wow. Το πιο αστείο game. Πρώτα θα κάψουμε τα αμάξια και μετά θα πάμε στους ανθρώπους. Τι στο μπορούμε να μπούμε στο σπίτι. Oh shit. Δεν γίνεται. Ωραία, άντε γεια. Wow, πισίνα είναι αυτή. Τραμπολίνο. Wow. Τραμπολίνο. Wow. Yay, φίλε. Τέλειο game είναι. What the fuck. Πίστα. Shit. Άντε ρε, κατσίκα. Άντια. Παιδιά, τώρα πώς θα μπω. Πώς θα βρω. Ωραία, βγήκαμε. Σκουριάζουμε τις σωλήνες. Wow. Ανέβουμε εδώ πάνω. Ούτε. Ναι. Όλα τα διάλυσα. Είμαι ο Hulk, κατσίκας.
Ιστό. Να τους άνθρωπους. Το βαντιά. Πάμε στο βενζινιάτικο. What the fuck. Τι στο... Παιδιά, είναι το πιο καλό game και αστείο game. Παιδιά, ελπίζω να μαζέψω πάρα πολλές εγγραφές. Please, κάντε ένα comment, μια εγγραφή. Κάντε και ένα share να το δω και από το Facebook. Είναι πάρα πολύ καλό game. Έλα ρε! Άντια. Πάμε να κλέψουμε το φορτηγό. Φαντάζεσαι αυτή η κατσίκα και να καταστρέφει και φορτηγά, φίλε. Λοιπόν, αφήστε μου, ας να αφήσουμε το φορτηγό. Μπήκαμε στο δρόμο. Τούνελ! Go to tunnel. Εδώ. Σέρνα πίσω. Κορνάρι. Παιδιά, ωραίο το game. Χωτιό. Εγώ κάνω τη φωνή, παιδιά. Άνθρωπος. Του. Νομίζεις δεν θα σε καταστρέψει και σενάριο. Ρε. Του. Ανοιχτό το σπίτι. Πάμε εμείς στο σπίτι. Ω, πάμε να πέσουμε το μπάσκετ. Γεια σου φίλε. Τι κάνεις? Ευχαριστώ. Πήγα και χτύπησα το δαχτυλό αυτό. Πάμε φίλε, πάμε σε ένα να σε κρύψω. Ωραίο κρεβάτι. Why? Πάμε οδηγά να μάψει. Τι το κάναμε? Wow, γυμναστή. Τι στο? Βενζίνη. Yes. Γεια σας κυρία, τι βλέπουμε? Το family έτρωγε. Τι κάνει αυτός ρε? Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα comment, ένα share και μια εγγραφή επίσης. Μην το ξεχάσετε. Αυτά παιδιά. Γεια σας.